κατοχυρώσει το όνομά του ότι έχει κάνει το εμβόλιο. Απάντησε ότι εγώ θα το κάνω μόνη μου στην τουαλέτα του κτηρίου. Δεν το είδε κανένας. Μια απίστευτη ιστορία με πρωταγωνίστρια μια νοσηλεύτρια αποκαλύφθηκε στο εμβολιαστικό κέντρο της Χερσονήσου. Τέλη Μαΐου, από τα δύο άτομα που ήταν στην πρωινή τους βάρδια, το ένα άτομο βρέθηκε να έχει κάνει ξαφνικά να είναι γραμμένο στη λίστα, να έχει στο χαρτί στο οποίο καταγράφουμε τα περιστατικά να είναι γραμμένο ότι έχει κάνει το εμβόλιο. Όπως αναφέρει ο υπεύθυνος της δομής, η νοσηλεύτρια παρακάπτοντας κάθε διαδικασία έσπευσε εν απουσία των υπευθύνων του κέντρου να δηλώσει πως έκανε το εμβόλιο. Το άλλο άτομο που ήταν μαζί ρώτησε τι έγινε με το εμβόλιο. Λέει θα κάνω το εμβόλιο σήμερα. Υπόθηκε ότι θα σας το κάνω εγώ το εμβόλιο. Το άλλο άτομο απάντησε ότι εγώ θα το κάνω μόνη μου στην τουαλέτα του κτηρίου. Το γεγονός αποκαλύφθηκε όταν η συνάδελφός της παρατήρησε στη χειρόγραφη λίστα των εμβολιασμένων το όνομα της νοσηλεύτριας και μάλιστα διορθωμένο αφού είχε γίνει χρήση υγρού διορθωτικού υλικού. Δεν είδε κανένας μας να κάνει το εμβόλιο. Εγώ εκείνη τη στιγμή απουσίαζα. Ο υπεύθυνος της δομής έσπευσε επικοινωνώντας άμεσα με το συντονιστικό των εμβολιασμών στην Αθήνα να ακυρώσει την καταχώρηση, απομακρύνοντας παράλληλα την νοσηλεύτρια από το εμβολιαστικό κέντρο. Ακύρωσα τον εμβολιασμό μέσω του συντονιστικού της στην Αθήνα και προέβηκα μετά στις νόμιμες ενέργειες μου, δηλαδή τις έκανα αναφορά για την ψευδή κατάσταση που έγινε. Η ίδια η νοσηλεύτρια τι σας είπε όταν της είπατε γιατί το έκανες αυτό και επιμένει ότι έχει κάνει το εμβόλιο? Η ίδια νοσηλεύτρια επιμένει ότι εμείς έχουμε ότι λέμε ψέματα και επιμένει ότι το έχει κάνει. Ο ίδιος έκανε αναφορά και στις αρμόδιες τοπικές υπηρεσίες, ενώ και ο διευθυντής του Κέντρου Υγείας Καστελίου, στο οποίο υπάγεται η δομή της Χερσονήσου, ενημέρωσε υπηρεσιακά την 7η Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης. Επειδή εγώ προφορικά έπρεπε να ενημερώσω τον διευθυντή μου, τον ενημέρωσα, οπότε και αυτός προέβηκε σε επίσης αναφορά. Έχει κάνει επαναλαμβανόμενες δύο αναφορές από ό,τι μου είπε προφορικά, χωρίς να έχουμε λάβει καμία απάντηση. Μάλιστα, ο υπεύθυνος της δομής έχει καταθέσει και μηνυτήρια αναφορά, καθώς προέκυψαν και νομικά ζητήματα. Είχε περάσει κορονοϊό, είχε νοσήσει ένα μήνα πριν, δηλαδή τον Απρίλιο, είχε μπει σε κανονική καραντίνα και δήλωσε στο ερωτηματολόγιο του εμβολιασμού ότι δεν έχει περάσει COVID. Όπως επίσης φάνηκε και η υπογραφή, επειδή εγώ ήμουν απόν εκείνη τη στιγμή, η υπογραφή δεν είναι δικιά μου, οπότε εγώ δεν ξέρω ποιος το έκανε. Έχει πλαστογραφεί στην υπογραφή σας δηλαδή? Δική μου δεν είναι. Η νοσηλεύτρια παραμένει στη θέση της ως μέλος του εμβολιαστικού κέντρου? Όχι, όχι. Εγώ άμεσα ζήτησα την ανάκλησή της από το εμβολιαστικό τμήμα, οπότε από εκείνη τη μέρα δεν είναι στα εμβόλια. Αλγινή εντύπωση προκαλεί το γεγονός πως 1,5 μήνα μετά την καταγγελία και τις επαναλαμβανόμενες αναφορές δεν έχει υπάρξει καμία αντίδραση από πλευράς 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας, ενώ και στις δικές μας επίμονες προσπάθειες για μια τοποθέτηση δεν υπήρξε κανένα σχόλιο. Περιμένουμε τις απαντήσεις πλέον από την υπηρεσία και τις νόμιμες διαδικασίες που έχουν ακολουθήσει.